Ο θρυλικός Μουντζούρης, το τρενάκι του Πηλίου, ο Μουντζούρης όπως λεγόταν για να δηλώσει την ατμοκίνηση και τον καπνό που άφηνε στο πέρασμά του. Ένα τρενοτουριστικό αξιοθέατο των χωριών του Πηλίου. Ο σιδηρόδρομος κατασκευάστηκε σε 2 στάδια μεταξύ του 1894 και του 1903. Αποτέλεσε για 80 χρόνια σημείο αναφοράς για την περιοχή. Το 1894 ξεκίνησε η κατασκευή του σιδηρόδρομου με σχεδιαστή και επιτηρητή των έργων τον Ευαρίστο Ντικήρικο, τον πατέρα του γνωστού ζωγράφου Τζόρτζιο Ντικήρικο, ο οποίος γεννήθηκε στο Βόλο, που στα έργα κατασκευής ο μικρός Ντικήρικο ήταν εκεί παρατηρώντας το μέσο που έμελε αργότερα να τον εμπνεύσει στις δημιουργίες του. Στην αρχή η γραμμή είχε μήκος 13 χιλιόμετρα. Τον Ιούλιο του 1903 η γραμμή επεκτάθηκε μέχρι τις Μηλιές και είχε συνολικά 29 χιλιόμετρα. Η αρχιτεκτονική των έργων ήταν άριστα εναρμονισμένη με την άγρια φύση της περιοχής. Το τρενάκι κατάφερε να ενώσει τα Άνω Λεχόνια με τις Μηλιές και να αναπτύξει οικονομικά την περιοχή. Ο σταθμός των Μηλεών είναι το τέρμα της διαδρομής. Ακόμα συνεχίζει να ανεβαίνει αγκομαχώντας τα χωριά του Πηλίου, έχοντας κάνει μόνο μια διακοπή στο διάστημα 1971-1996. Η πιο γραφική σιδηροδρομική γραμμή της Ελλάδας λειτουργεί από την Άνοιξη μέχρι το φθινόπωρο. Από τα Λεχόνια μέχρι τις Μηλιές η διαδρομή είναι ορεινή, πανέμορφη, διασχίζοντας τις κατάφυτες πλαγιές του Πηλίου, του βουνού των Κεντάβρων, με την πυκνή βλάστηση από πλατάνια και πουρνάρια. Ο συνολικός χρόνος της διαδρομής είναι 90 λεπτά. Είναι ένα από τα σημαντικότερα αξιοθέατα και κινείται πάνω σε μια από τις στενότερες γραμμές παγκοσμίως, 60 εκατοστών. Κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής, ο γερμανικός στρατός χρησιμοποιούσε το σειρμό για μεταφορές. Κατά την αποχώρησή τους ανατείναξαν ένα μεγάλο μέρος του τροχαίου υλικού, ζημιά η οποία αποκαταστάθηκε αργότερα. Το 1985 κηρύχθηκε ως ιστορικό διατηρηταίο μνημείο.